Η SpaceX εκτόξευσε σήμερα το πρωί τη δεύτερη επιχειρησιακή αποστολή εμπορικού πληρώματος στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό για την NASA. Το πλήρωμα της πτήσης αποτελείται από 4 αστροναύτες, 2 από την NASA, έναν από την Ιαπωνική Υπηρεσία Αεροδιαστημικής Εξερεύνησης και έναν από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, οι 4 αστροναύτες θα επιτελέσουν μία σειρά έργων. Για παράδειγμα, θα διεξάγουν επιστημονικά πειράματα, ενώ παράλληλα θα συντηρήσουν και θα αναβαθμίσουν την τροχιακή πλατφόρμα. Αυτή είναι η δεύτερη αποστολή εμπορικού πληρώματος από την SpaceX. Η εταιρεία του Elon Musk πιστοποίησε επίσημα το διαστημικό σκάφος Dragon και τον πύραυλο Falcon 9 για επανδρωμένη πτήση πέρυσι. Στη συνέχεια, η NASA έστειλε 4 αστροναύτες, χρησιμοποιώντας το πιστοποιημένο σύστημα προσεδάφισης ανθρώπου της SpaceX τον Νοέμβριο του ίδιου έτους. Έτσι, η SpaceX έγινε η πρώτη ιδιωτική εταιρεία που μετέφερε ανθρώπους στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό με το πρώτο αμερικανικό όχημα μετά την αποχώρηση του Space Shuttle το 2011. Από το τέλος αυτού του προγράμματος, η NASA εστίασε στην αγορά κινητήρων ρωσικών πυράβλων Soyuz για να συνεχίσει την αποστολή της στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Όπως είναι γνωστό, υπάρχει ήδη ένα SpaceX Crew Dragon στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Πρόκειται για το Crew 1 που εκτοξεύτηκε πέρυσι και μετεγκαταστάθηκε σε άλλο λιμάνι του σταθμού νωρίτερα αυτό το μήνα ως μέρος της προετοιμασίας για την άφιξη του Crew 2. Όσον αφορά την κάψουλα Crew 1 Dragon, αυτή είναι έτοιμη να επιστρέψει στη Γη με αστροναύτες στις 28 Απριλίου. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι η νέα αυτή εκτόξευση χαρακτηρίζεται από μια σημαντική αλλαγή και αυτή είναι η χρήση ενός δοκιμασμένου πυράβλου Falcon 9. Γενικότερα, η SpaceX έχει χρησιμοποιήσει στο παρελθόν νέους ενισχυτές απευθείας από το εργοστάσιο για τις επανδρωμένες πτήσεις της. Οι αστροναύτες που αποτελούν το πλήρωμα της σημερινής πτήσης είναι ο Shane Kimbrough και η Megan McArthur από την NASA, ο Akihiko Hoshide από την Ιαπωνική Υπηρεσία Αεροδιαστημικής Εξερεύνησης και ο Τομά Πεσκέ από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Η εκτόξευση του Crew 2 πραγματοποιήθηκε με 24ωρη καθυστέρηση λόγω δυσχερών καιρικών συνθηκών κατά μήκος της διαδρομής πτήσης του πυράβλου. Αποτελεί την 11η εκτόξευση που πραγματοποιείται φέτος για τη SpaceX, καθώς και την τρίτη αποστολή της εταιρείας συνολικά ως μέρος του προγράμματος εμπορικών πρακτικών της NASA.